με ρωτήσεις, ρε. Αυτό εδώ τι είναι, ρε. Για πάτα αυτό εδώ. Όχι, ρε, λάθος. Πού είναι ο Κώστας? Πάτα λίγο αυτό. Όχι, ρε, περίμενε. Γεια σου, πέμπτος. Α, γεια. Τι θα πάρεις, ρε? Αυτό εδώ τι είναι. Εικόνες είναι. Μάλλον. Τι είναι, ρε? Μέτρα τα 600 λεπτά, 48 λεπτά, μονόλεπτα. Για στις ρυθμίσεις πρέπει να είναι, ρε. Άντε ρε, πού είναι, ρε? Μην με να ρωτάς, ρε, η δικά μου είναι η κάμερα. Εσύ μου λέγες που να το βάλω. Να ρυθμίσει. Σύνδεση. Ρε, πού το έχωσες, ρε? Όχι, το αυτό είναι για το υπολογιστή, ρε, για να το βάλουμε στον υπολογιστή είναι. Κωνσταντίνα, τελειώνεις. Εντάξει τώρα. Δεν θα πάρει 50 τώρα Πω, ρε, πού το χώσαμε, ρε? Ποιο ψάχνεις? Ρε, το βίντεο που έβαλες με τα ρογόλα. Με τα... Με τα ρογόλα που είχαμε κάνει.